μαλάκα που έχουν αργήσει. Γιατί έχω έτοιμο τηλέφωνο. Δεν έχω γιατί τώρα. Αν το βάζω. Να, για τα τσεπόμενες παίρνει. Τι να τρεβάνεις ρε μαλάκα. Κάτι το έσαι να κάνουν τα καράγια. Να πας. Μετά εσύ είσαι Έλληνας και εγώ να το δαπώ μαλάκα. Όχι, εγώ Αλβανός. Άντε γάμισου. Χειρότερες σου είσαι ρε μαλάκα. Άντε γάμισου. Εντάξει, Βάρβαρο. Την πρότισε την Αγουάν, κυρία. τώρα που γύρισες πήγαινε δίπλωνα λίγο σου παρακαλώ γιατί με το που είδες ένα κάτι έμαθα. Τόσο καιρό μια χαρά είσαι πως ήταν. Με σένα κάτι έμαθα. Εγώ το λέω μαλάκα για να... Δεν βρε μαλάκα σου είπα τίποτα, μην μιλάς άλλο. Δεν μπορώ να κάνω τώρα τέτοια. Έλα, πήγε εσύ τώρα. Έλα, πήγε. Άμα είναι δεν θα το λέω. Αφού τώρα δεν είχε. Ακόμα δεν έχουμε μαλάκα, τώρα δεν έχει αργήσει τίποτα. Αφού είναι 11:30, δεν έχει αργήσει τίποτα ρε μαλάκα. Εγώ δεν ξέρω, μου ζήτησα 3 ποικιλίες. Ρώτα το ρε, δεν έχει αργήσει τίποτα. Τώρα είναι 11:30 ώρα η τελευταία παραγγελία, δεν έχει αργήσει κάτι ρε. Εμένα άργησε. Εντάξει, τα προηγούμενα μπορεί να αργήσει λίγο. Τώρα μου δεν έχει. Ρώνει, έχει χαρτί. Το πρώτο χαρτί είναι 11:25. 15 λεπτά πριν είναι. Τι λέει. Πιο παλιά αυτό. Άστα μαλάκα να λέω, εγώ φταίω που είπα. Έλα. Ναι ρε, εντάξει. Και αυτά που αν έχει παραπάνω θα φύγουν αύριο. Θα φύγουν αύριο, οπότε δεν είναι. Βρήκα. Ενώ, όλα, δεν είναι μόνο ένα. Σομολοσόνα. Πες το. Έλα. Άστα, είναι τα κύριε κομμάτια. Βάμμα να διτάρει εδώ. Έτσι, παντώ. Μόνα. Στείλετε μόνο. Όλα αυτό. Κυριστό. Άλλο